Πολλές δραμαμίνες χρειάστηκε η επόμενη διαγωνιζόμενη για να τα βγάλει πέρα με τις συνεχόμενες στροφές που απαιτεί η χορογραφία της. Είναι η Ντορέτα Παπαδημητρίου και ο παρτενέρ της Παύλος Μανογιαννάκης. Έχουμε μία σκανδαλωδώς προσοντούχα από κάθε άποψη παρουσία. Πραγματικά ήταν μια απόλαυση να τους βλέπει κανείς και τους δύο. Για τρίτη συνεχόμενη εβδομάδα η Ντορέτα βρέθηκε στην κορυφή της κατάταξης. Απόψε κάνει μια στροφή και μας δείχνει ένα νέο κομμάτι του εαυτού της. Ψηλά, θα στρίβουμε. Δύο μόνο είπες, δύο λεπτά. Προχώρα, λίγο ακόμα. Και στρίβε. Εξαλίζομαι πάρα πολύ. Στρίβε. Αυτό είναι το βενεζικό βάλς. Θεέ μου, γιατί? Ζαλιστικές. Πάρα πολύ δουλειά. Και στη συγκεκριμένη χορογραφία θα πάρουμε μια δραμαμίνη. Πολλές. Παύλο, θες να κατεβάσουμε το κομμάτι που θα χορέψουμε στο Βιενέζικο να το πούμε? Όχι, να παίξουμε ένα παιχνίδι πρώτα. Παύλο, θες να κατεβάσουμε να κάνουμε καμιά πρόβα με τα παιδάκι μου? Κατέβασε, ναι, για να το ακούσουμε. Ωχ. Τι? Εσύ είδες πόσο γρήγορα κατέβηκε με το 4G της Κοσμοτέ? Ναι. Τρελό. Φαντάσου εσύ ότι κοιτάς μια φωτογραφία. Και σε αυτή τη φωτογραφία. Ποιος άλλος θα ήταν, εγώ? Αλίμονο. Ναι. Και σου λείπω πάρα πολύ. Έχεις πεθάνει? Ναι, έχω πεθάνει. Ότι εγώ θα κοιτάω τώρα αυτό και θα κλαίω με μαύρο δάκρυ. Ναι. Κοίτα τη φωτογραφία. Γιατί πέθανε? Δεν φτάνει που είχαμε τη Ζάλη. Έχουμε και το άλλο τώρα που έχουμε ένα σημείο στην εισαγωγή που με το που την ακουμπάω και... Μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να με ακουμπάει κάποιος από τους αγκώνες και κάτω. Και θέλω να πηγαίνεις λίγο προς τα πίσω. Θα ήθελα τους άντρες της Κριτικής Επιτροπής να είναι έτοιμοι, γιατί ενδέχεται με στη Ζάλη μου να σηκώσω έναν από αυτούς και να χορέψουμε βιενέζικο βάλς. Το 8ο ζευγάρι είναι η Ντορέτα και ο Παύλος και θα χορέψουν βιενέζικο βάλς. Winter city side, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me, now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Be tight, big in Japan. Where the eastern sea is so blue. Big in Japan. Alright, pay, then I'll sleep by your side. Things are easy when you're big in Japan. Big in Japan. Big in Japan. Φαντάζομαι δεν ζαλίζεσαι. Τώρα όχι. Τώρα όχι, Ναι. Πάρα πολύ τρυφερή χορογραφία. Ευχαριστώ πολύ. Πάρα πολύ. Και ωραία διασκευή του κομματιού. Πάρα πολύ ωραίο. Θέλουμε να αλλάξουμε λίγο ύφος αυτή τη φορά. Είσαστε για 3 συνεχόμενες εβδομάδες στην πρώτη θέση στη γενική κατάταξη. Θα σας ρωτήσω το ίδιο.
πόσο σας αγχώνει αυτό? Πάρα πολύ. Πολύ. Πάρα πολύ. Προσπαθούμε κάθε φορά να είμαστε όσο καλύτεροι γίνεται. Ναι. Αλλά κάθε φορά είναι κάτι τελείως διαφορετικό, ποτέ δεν ξέρεις πώς θα βγει. Αλλά... Είναι αυτό που είχε πει κάποια στιγμή, νομίζω ο Σπύρος, το είπε ο Σούλης, δεν είμαι σίγουρη, ότι κάθε Δευτέρα ξεκινάμε από το 0 ουσιαστικά. Ακριβώς. Δεν είναι ότι συνεχίζουμε από την προηγούμενη και εξελισσόμαστε κτλ. Είναι από το τίποτα. Ξανά. Εντάξει, εξελίσσεστε βέβαια. Διότι μπαίνετε θέλω να πω λίγο στο ίδιο ένα... πράγμα. Κάνουμε κάτι άλλο, εντελώς διαφορετικό. Κάνετε κάτι άλλο. Πώς μας φάνηκε αυτός ο χορός, πέρα από τις στροφές? Από τη στιγμή που συνήθισα όλο αυτό, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν πολύ ήσυχο, πολύ ήρεμο. Εμένα μου αρέσει το Βιενέζικο Βάλς, τελικά. Τελικά σου αρέσει. Με 2 δραμαμίνες μου αρέσει λίγο καλύτερα. Μάλιστα. Να πάμε στην Κριτική Επιτροπή. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Δανδουλάκη. Ήταν όλα στις σωστές δόσεις. Είμαι εγωιτευμένη από αυτό που είδα. Και από τη χορογραφία και από την εκφραστικότητα και από την εκτέλεση και από το συναίσθημα και από όλα. Και αυτό που θέλω να... Κάθε φορά μου φαίνεται όλο και καλύτερη η Ντορέτα και η χορογραφία μου άρεσε εξαιρετικά, την αβαντάριζε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αυτό που απολαμβάνω είναι όταν βλέπω το χορό που γίνεται χωρίς να βλέπω τον κόπο πίσω από το χορό. Μπράβο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιάννη. Για να συνεχίσω αυτό σημαίνει ότι έχω μια τεχνική. Η τεχνική συνήθως δεν φαίνεται. Αυτό όμως που βελτιώνεται και εγώ διαφωνώ ότι κάθε Δευτέρα είναι διαφορετικό, διότι βλέπουμε εδώ και είναι φανερό από όλους, όχι μόνο από την Ντορέτα, ότι κάθε εβδομάδα κατέχουν καλύτερα την έκφραση, σε όποιο χώρο και να είναι. Δεν πάβει να είναι χορός. Μπορεί να αλλάζει η χορογραφία, να αλλάζουν τα βήματα, αλλά αυτή η συσσωρευμένη εμπειρία του 1 μήνα και τώρα που κάνετε πρόβες, κάνετε διάφορες χορογραφίες και δοκιμάζετε, νομίζω ότι αφήνουν επιστρώσεις επάνω. Είναι ένα κεκτημένο που σας ακολουθεί κάθε φορά και σήμερα ήσασταν εξαπατικοί. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που μου άρεσε και είναι όλο και πιο πολύ το βλέπω, ήταν ένα βάζ με μια συνεχή ροή, δεν είχε ούτε ένα σταμάτημα, ήταν εκπληκτικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα κλείσουμε με τον κύριο Κοστάλα. Λίγο θα διαφωνήσω με τον Γιάννη ότι σε κάποια γιατί στιγμή... τώρα τα είπε πολύ ωραία και ό,τι ήθελα να πω συμφωνώ απόλυτα. Μα τα είπε, πάντα τα λέει ωραία, ασχέτως αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε. Απλά σε κάποιο σημείο υπήρχε μία... Η ροή δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε. Αλλά το τελικό αποτέλεσμα ήταν ότι, όπως είπε ο Γιάννης, έχετε φοβερή έκφραση. Η μουσική βγαίνει μέσα από το σώμα, μέσα από την έκφραση. Είχα πει κάποτε είστε σκανδαλωδώς προσοντούχα. Και είσαστε λιγότερο εκφραστικοί, αλλά τώρα είσαστε και εκφραστικοί. Συγχαρητήρια και στους δύο. Ευχαριστούμε πολύ. Και ένα παράπονο, καμία σχέση με εσάς. Καμία σχέση με εσάς. Θα ήθελα να ακούσω ένα βιενέζικο βάλς. Στο βιενέζικο βάλς. Μουσική που να βοηθάει ακόμα πιο πολύ τους χορευτές. Μάλιστα. Αυτό δεν έχει καμία σχέση με εσάς. Την παραγωγή μας αυτό, μάλλον. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν, πάμε για τη βαθμολογία, Ναι, για πάμε. Δεν σας χορταίνω, Παύλο, συγχαρητήρια. Νομίζω έχετε βρει την απόλυτη χημεία, έτσι. Δόξα τω Θεώ, ναι, μεταξύ μας έχουμε ταιριάξει πάρα πολύ καλά τον Παύλο. Ανυπομονείς να δεις καθόλου τη βαθμολογία. Πολύ. Τι πιστεύεις ότι θα γίνει? Δεν ξέρω. Πάμε να δούμε παρέα. Κάτι καλό, ναι, αμέ. Φύγαμε. Η βαθμολογία των κριτών είναι Γκαλένα Βελίκοβα 8. Αλέξης Κοστάλας 8. Κάτια Δανδουλάκη 8. Γιάννης Λάτσιος 8. Φώκας Ευαγγελινός 8. Σύνολο 40 βαθμοί. 40 βαθμοί! Το πρώτο 40 και είστε η τρίτη στη σειρά που καταρρίπτει το ρεκόρ, παιδιά. Φτάσαμε το 40 επιτέλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να είμαι ειλικρινής, μετά το τέταρτο οχτάρι, λέω θα πέσει και ένα εννιάρι, αλλά μην είμαστε αχάριστοι, Ντορέτα. Μην είμαστε αχάριστοι. Σιγά, έχουμε ακόμα πολύ δρόμο. Είναι εξαιρετικά. Εντάξει. Σήμερα δεν έχω κανένα παράπονο. Πέφτουν βροχή τα οχτάρια. Πάρα πολύ ωραία τα περνάω κι εγώ και τα ζευγάρια. Δίνετε πάρα πολύ χαρά. Επιτέλους η πίεση σας πιάνει κόπο. Είδατε, ίδρωσα, αλλά τα κατάφερα. Μάλλον οι διαγωνιζόμενοι δρώνουν όμως.